Σ' αγαπάω, μ' ακούς? Κλαίω, πώς αλλιώς, αφού αγαπιούνται οι άνθρωποι. Κλαίω για τα χρόνια που έρχονται χωρίς εμάς και τραγουδάω για τα άλλα που πέρασαν, εάν είναι αλήθεια. Για τα πίστεψέ με και τα μη, μια στον αέρα, μια στη μουσική, εάν αυτά είναι αλήθεια τραγουδάω. Κλαίω για το σώμα που άγγιξα και είδα τον κόσμο. Έτσι μιλάω για σένα και για μένα, επειδή σ' αγαπάω και στην αγάπη ξέρω να μπαίνω σαν πανσέλινος από παντού, για σένα. Μέσα στα σεντόνια, να μ' δω λουλούδια και έχω τη δύναμη, αποτιμισμένο, να φυσάω, να σε πηγαίνω παντού. Σ' έχουν ακούσει τα κύματα πως χαϊδεύεις, πως φυλάς, πως λες ψιθυριστά το τι και το Πάντα εμείς το φως και σκιά. Πάντα εσύ τα αστεράκια και πάντα εγώ το σκοτάδι. Πάντα εσύ το πέτρινο άγαλμα και πάντα εγώ η σκιά που μεγαλώνει. Το κλειστό παντζούρι εσύ, ο αέρας που το ανοίγει εγώ. Και επειδή σ' αγαπάω και σ' αγαπάω. Πάντα εσύ το νόμισμα και εγώ η λατρεία που το εξαργυρώνει. Τόσο η νύχτα, τόσο η βοή στον άνεμο. Τόσο η ελάχιστη σου αναπνοή που πια δεν έχω τίποτα άλλο με στους 4 τοίχους. Το ταβάνι, το πάτωμα, να φωνάζω από σένα και να με χτυπάει η φωνή μου. Να μυρίζω από σένα και να γρεύουν οι άνθρωποι. Επειδή το αδοκίμαστο και το απαλού φερμένο δεν το αντέχουν οι άνθρωποι και είναι νωρίς, μ' ακούς? Είναι νωρίς ακόμα μες στον κόσμο αυτόν, αγάπη μου, να μιλάω για σένα και για μένα. Είναι νωρίς ακόμα μες στον κόσμο αυτό, μ' ακούς? Είμαι εγώ, μ' ακούς? Σ' αγαπάω, μ' ακούς? Πού μ' αφήνεις? Πού πας? Μ' ακούς? Θα έρθει η μέρα, μ' ακούς? Για μας, μ' ακούς? Πουθενά δεν πάω, μ' ακούς? Ή κανείς, ή και οι δυο μαζί, μ' ακούς? Άκου, ποιος μιλάει στα νερά και ποιος κλαίει, ακούς? Είμαι εγώ που φωνάζω και είμαι εγώ που κλαίω, μ' ακούς? Σ' αγαπάω, σ' αγαπάω, μ' ακούς? Που δεν θέλω αγάπη, αλλά θέλω τον αέρα που αναπνέεις και για σένα κανείς δεν έχει ακούσει. Μόνη να περιμένω, που θα πρωτοφανείς σαν από μια εικόνα κατεστραμμένη, που κανείς να μην έχει δει για σένα. Για σένα μόνο εγώ μπορεί, και η μουσική που διώχνω μέσα μου, αλλά αυτή γυρίζει δυνατότερη για σένα. Όλα για σένα. Για σένα σαν καρφίτσα η μυρωδιά πικρή, που βρίσκει μες στο σώμα και που τρυπάει τη θύμηση. Έτσι σε έχω κοιτάξει που μου αρκεί. Να έχει ο χρόνος όλος οθωθεί, μέσα σε αυτά που το πέρασμα σου αφήνει. Νίκη, νίκη που έχω νικηθεί πριν από σένα και μαζί σου. Πήγαινε, κι ας έχω εγωγαθεί. Ένα κρεβάτι μεγάλο και πόρτα μικρή. Έχω ρίξει μέσα μια φωνή και ένα καθρέφτη, να κοιτάζομαι κάθε πρωί που ξυπνώ. Να σε βλέπω μισό να περνάς από μπροστά μου και μισή να κλαίω για αυτό που χάνω. Σ' αγαπάω, μ' ακούς? Σ' αγαπάω. Σ' αγαπάω, μ' ακούς?